που σώζονται τα λείψανα του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου. Ο Άγιος Ιωάννης θεωρείται ο προστάτης του Ορθόδοξου μοναχισμού και αρχηγός του μοναχικού τάγματος, λόγω και της άσκησής του στην έρημο. Αναρρύθμιτα είναι τα μοναστήρια και οι εκκλησίες που τιμώνται στο όνομά του. Η εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του καθ' όλο το έτος στις εξής ημερομηνίες: την σύλληψή του στις 23 Σεπτεμβρίου, τη γέννησή του στις 24 Ιουνίου, την αποτομή της κεφαλής του στις 29 Αυγούστου. Τότε πανηγυρίζουν τα περισσότερα μοναστήρια του Προδρόμου. Την πρώτη και δεύτερη έβρεση της κεφαλής του στις 24 Φεβρουαρίου, την τρίτη έβρεσή της στις 25 Μαΐου και τη σύναξή του μετά τα Θεοφάνεια στις 7 Ιανουαρίου. Τα ιερά του λείψανα βρίσκονταν για αιώνες στην Κωνσταντινούπολη, ενώ σήμερα, ύστερα από πολλές περιπέτειες, σώζονται σε διάφορα μέρη, κυρίως στην Ελλάδα, Άγιο Όρος και άλλα μοναστήρια. Η κεφαλή, η τίμια κάρα δηλαδή, του Τιμίου Προδρόμου, βρέθηκε θαυματουργικά 3 φορές. Σήμερα, ένα μέρος της τίμιας κάρας του βρίσκεται στο μεγάλο τζαμί της Δαμασκού της Συρίας, το οποίο είναι συνέχεια χριστιανικού ναού, τιμόμενου στον ίδιο τον Ιωάννη τον Πρόδρομο. Το μέρος αυτό της κεφαλής το έκλεψαν Τούρκοι πειρατές στο Αιγαίο από μοναχούς της Ιεράς Μονής Διονυσίου του Αγίου Όρους περίπου το 1765. Στο αγιορείτικο μοναστήρι της Διονυσίου πάντως, γνωστό και ως Μονή του Προδρόμου, υπάρχει σήμερα ένα άλλο ιερολείψανο του Τιμίου Προδρόμου, το άφθαρτο και θαυματουργό δεξί του χέρι που βάπτισε τον Κύριο. Ένα άλλο μέρος της κάρας του βαπτιστού Ιωάννου, πιθανότατα το μεγαλύτερο, βρίσκεται από το 1206 στο μεγαλύτερο καθεδρικό ναό γοτθικού ρυθμού της Δυτικής Ευρώπης, στην Αμιένη της Γαλλίας. Συγκεκριμένα, το 1204, όταν Λατίνοι σταυροφόροι άλωσαν την Κωνσταντινούπολη, έκλειψαν αρκετά ιερά λείψανα, μεταξύ αυτών και το μέρος του άφθαρτου προσώπου του Προδρόμου. Μέρος των λειψάνων του βαπτιστού Ιωάννου, όπως το αριστερό του χέρι, βρίσκονται επίσης στο μουσείο του Τόπ Καπί της Κωνσταντινούπολης. Αναλυτικότερα, από τα ιερά λείψανα του Τιμίου Προδρόμου σήμερα σώζονται: μέρος της κάρας του στην Ιερά Μονή Δοχέριου Αγίου Όρους, μέρος της κάρας του στο μεγάλο τζαμί της Δαμασκού της Συρίας, το επάνω μέρος της κάρας του στο Οθωμανικό Μουσείο των Ανακτόρων Τόπ Καπί της Κωνσταντινούπολης, το μπροστινό μέρος της κάρας του χωρίς τη Σιαγώνα στην Αμιάν της Βόρειας Γαλλίας, μέρος της Σιαγώνας μετά 3 οδόντων στην Ιερά Μονή Σταυρονικήτα Αγίου Όρους, η αδιάφθορη δεξιά του χείρα στην Ιερά Μονή Διονυσίου Αγίου Όρους, η αδιάφθορη αριστερά του χείρα στο Οθωμανικό Μουσείο των Ανακτόρων Κωνσταντινούπολης, μέρος της αριστεράς του χείρας στην Ιερά Μονή Μεγάλου Μετεώρου, δάκτυλος στην Ιερά Μονή Βατοπεδίου Αγίου Όρους, απότμημα της αριστεράς του στην Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννη Μακρινού Μεγάρων, αποτμήματα στις Μονές Ιβύρων Παντοκράτορος και Αγίου Παντελεήμονος Αγίου Όρους, αποτμήματα στις Μονές Κίκου Κύπρου, αποτμήματα στις Λαύρες Αγίας Τριάδος Αγίου Σεργιού Μόσχας και Αγίου Αλεξάνδρου Νεύσκη Αγίας Πετρούπολης στη Ρωσία, αποτμήματα στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου των Ελλήνων στη Βενετία. Ακόμη, στην Ιερά Μονή Ταξιαρχών Αγιαλίας σώζεται η πληξίδα του. Στο θησαυρό του καθεδρικού ναού του Αγίου Ιωάννη της Ιταλικής πόλης Μόντσας φυλάσσεται μια σπάνια λειψανοθήκη. Η λειψανοθήκη, που έχει σχήμα θήκης ή τσάντας, περιέχει ένα δόντι, στάχτες και μαλλιά του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου, που είναι και ο πολιούχος της πόλης Μόντσας της Ιταλίας. Η μπροστινή πλευρά είναι διακοσμημένη με πολύτιμους λίθους και γεωμετρικά σχέδια, ενώ η πίσω είναι εκχάρακτη με σκηνή της Σταύρωσης. Κατά παραγγελία του μουσείου, το δόντι εξετάστηκε από οδοντίατρο, ο οποίος βεβαίωσε ότι ανήκει σε άνδρα 30 χρονών που είχε διατροφή πλήρη φυτικών ινών. Η κάτω σιαγών του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και Βαπτιστού βρίσκεται στην Ιερά Μονή Αγίας Παρασκευής Δομήρου. Στην Ιερά Μονή Σταυρονικήτα Αγίου Όρους αποθυσαυρίζεται και απότμημα της σιαγώνος του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου και Βαπτιστού. Τις ευλογίες του να έχουμε.